Σε ένα νησί ταξίδεψα χωρίς σκοπό κανένα. Οι πλαγιές των ξερών βράχων δείχνουν τη μοναδική τους γύμνια, λουσμένες φως ακατανίκητο. Η Σύρα απλώνει στον ορίζοντα τις θερμόχρωμες και άδρωσες γραμμές της, αντανακλώντας γύρω της την κάψα του ήλιου, που καμιά βλάστηση δεν βρίσκεται να ρουφήξει. Και όλες οι θείες δίκες. Στο μαγικό αυτό τόπο ζωντανεύει ο Καραγάτσης στη δική του μεγάλη χήμερα. Μια χήμερα που γέννησε πάθη, προβληματισμούς και πολλά ερωτήματα. Που άντεξε στον χρόνο και έγινε πηγή έμπνευσης για πολλές τέχνες, όπως θέατρο, μουσική, ποίηματα και πολλά άλλα. Τι είναι όμως χήμερα? Σήμερα είναι η μεγάλη χήμερα, το χτες είναι μαχαίρι, μες του Θεού το χέρι. Στην ελληνική μυθολογία αναφέρεται ως ένα φοβερό τέρας που εξέπνεε φωτιά. Είχε σώμα κατσίκας, κεφάλι λιονταριού και η ουρά του κατέληγε σε φίδι. Σύμφωνα με άλλες περιγραφές, είχε περισσότερα κεφάλια, συνήθως 3, λέοντα, κατσίκας και δράκοντα. Η έκφραση «κυνηγάω χήμερες» σημαίνει «κυνηγάω Το ανέφικτο». Ο συγγραφέας μέσα από μια νουβέλα, αρχικά και έπειτα από ένα μυθιστόρημα, δίνει συγκεντρική ηρωίδα τα χαρακτηριστικά αυτού του άγρου πλάσματος. Και την αφήνει να κυνηγάει το ανικανοποίητο. Τι είναι αυτό μέσα στη μεγάλη χήμερα που προσέλκυσε το καλλιτεχνικό σας ενδιαφέρον? Η προσωπικότητα της Μαρίνας Μπαρέ. Η προσωπικότητα αυτή που εσωκλεί όλα τα τραγικά στοιχεία που έχει μια αρχαία ελληνική τραγωδία. Vivez votre rêve, votre chimère à vous. Vous êtes riche. Για να αντικρίσω Ας δούμε όμως πρώτα πώς εξελίσσεται η ιστορία. χωρίς πατρίδα. Πρόκειται για την ιστορία της Μαρίνας Μπαρέ, μιας Γαλλίδας, και του Συριανού, για την ακρίβεια κασιώτικης καταγωγής καπετάνιου του πλοίου Χήμερα, Γιάννη Ρεΐζη. Οι δύο νέοι γνωρίζονται σε ένα γαλλικό λιμάνι, ερωτεύονται και αποφασίζουν να ζήσουν στο πατρικό σπίτι του Γιάννη στο Πισκοπιό. Ο Γιάννης ζει μαζί με τη μητέρα του, την καπετάνισσα την Άννα τη Ρεΐζη, και ο αδερφός του ο Μινάς σπουδάζει νομική στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ένα ατυχές συμβάν, το ναυάγιο ενός πλοίου του Γιάννη, τον αναγκάζει να ξαναναυτολογηθεί στα πλοία, και τότε, στο διάστημα της απουσίας του, εκδηλώνεται ο έρωτας της Μαρίνας και του Μινά, το κουνιάδο της δηλαδή, που πάντοτε υπέβοσκε. Μία νύχτα, η κόρη του Γιάννη και της Μαρίνας, η οποία είχε προσβληθεί από πνευμονία κατά τη διάρκεια ενός αποκριάτικου πάρτι, όπου είχε ντυθεί χήμερα, συνδυάζοντας διάφορα φορέματα, ενώ το βράδυ αυτό χαροπάλευε το μικρό κορίτσι, η Μαρίνα με το Μινά πλαγιάζουν μαζί. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα το κορίτσι να πεθάνει αβοήθητο και η γριά Ρεΐζη, η καπετάνισσα, να μάθει όλη την αλήθεια, ότι ο Μινάς δηλαδή και η Μαρίνα είναι ένα παράνομο ζευγάρι. Η γριά αποφασίζει να διώξει από το σπίτι το Μινά, ο οποίος ταξιδεύοντας για την Αθήνα αποφασίζει να βάλει τέλος στη ζωή του και βουτάει στη θάλασσα, ενώ ανέχεται τη συγκατοίκηση με την Μαρίνα μέχρι να έρθει ο Γιάννης από το πλοίο που ταξιδεύει. Η Μαρίνα συνειδητοποιεί ότι από εκείνη την αποφράδα νύχτα με τον Μινά έχει μείνει έγκυος, επομένως δεν θα έχει απαντήσει σε κάποια ερωτήματα σε πιθανή άφηξη του Γιάννη άμεσα από το πλοίο και όταν φτάσει στην Σύρο. Μπροστά σε αυτό το αδιέξοδο, με τη βοήθεια της καπετάνισσας, η Μαρίνα φεύγει, τραπετεύει από το σπίτι, και ο τραγικός επίλογος είναι ότι ούσα έγκυος φτάνει σε ένα βράχο. Βλέποντας εκείνη τη στιγμή το πλοίο του Γιάννη να φτάνει στο λιμάνι της Ερμούπολης, αποφασίζει να βάλει τέλος στη ζωή της, πέφτει στο κενό και καταλήγει στη θάλασσα.
Επομένως η Μαρίνα, ο Γιάννης δεν συναντήθηκαν ποτέ. Ο μύθος ή η πραγματικότητα που μεταφέρεται από γενιά σε γενιά στο νησί αναφέρει ότι η ιστορία που περιγράφει στο βιβλίο πραγματοποιήθηκε εδώ, στην περιοχή Επισκοπιό, λίγα χιλιόμετρα από το κέντρο της Ερμούπολης. Η ζωή στο Μεσοπόλεμο στη δεκαετία του 20 στη Σύρο ήταν κοσμοπολίτικη. Αυτό πάει να πει ότι πολλές επιρροές από την Ευρώπη, κοσμοπολίτικη με αέρα γαλλικής ριβιέρας αν θέλεις. Ερχόντουσαν, ήταν στη λέσχη του Επισκοπιού, σε κάποιο άλλο καφενείο που υπήρχε εδώ στο Επισκοπιό, τραγουδούσανε, γλεντούσανε, πίνανε, χορεύανε. Κάποιοι λένε πως το σπίτι που αναφέρει είναι εδώ, το Κωτεινόσπιτο. Κάποιοι άλλοι πως αποκλείεται να είναι αυτό. Λοιπόν, Δημήτρη, αυτό είναι το σπίτι της Μαρίνας. Το βλέπεις να επισκευάζεται και να έχει αλλάξει από την αρχική του μορφή. Φαντάσου ότι το αρχικό σπίτι είναι εκεί που βλέπεις την κόκκινη κολόνα, χωρίς όλη αυτή τη βεράντα μπροστά, και ο επάνω όροφος ήταν πολύ μικρότερος, με δύο μεγάλες βεράντες, μία ανατολικά και μία δυτικά. Τι μας λέει ο Καραγάτσης? Ότι από το σπίτι της η Μαρίνα στην ανατολική βεράντα, και κοίταξε τι βλέπεις, από το σπίτι της στην ανατολική βεράντα ακούει τον αχώ των ναυπηγείων και βλέπει τα ναυπηγεία, και από τη δυτική βεράντα ακούει το κελάρισμα της πηγής του νερού του Επισκοπιού. Αυτό είναι το σπίτι του χορού, αλλά δεν το βλέπουμε μόνο γιατί είναι το σπίτι του χορού. Το βλέπουμε γιατί αυτό είναι το σπίτι που έμεινε ο Καραγάτσης στη Σύρο. Από ό,τι ξέρουμε, ήρθε 2 φορές στη Σύρο ως φιλοξενούμενος της Σοφίας Πνευματικού. Σκοπός μας δεν είναι να εξερευνήσουμε πού σταματάει ο μύθος και αρχίζει η πραγματικότητα, ή το αντίστροφο. Άλλωστε η χήμερα είναι όμορφο να παραμένει ανέγκυχτη. Αυτό που θέλουμε να δούμε είναι τι αποτέλεσε την αφορμή για πολλούς καλλιτέχνες να προβάλλουν τη χήμερα μέσα από τη δική τους τέχνη. Εμάς μας παρέσυρε το βιβλίο αυτό στη δημιουργία ενός ντοκιμαντέρ. Εσάς να ανεβάσετε μια θεατρική παράσταση. Άλλους καλλιτέχνες να γράψουν ένα ποίημα, ένα βιβλίο, μια φωτογραφία. Τι είναι αυτό που προσέλκυσε όλους αυτούς τους ανθρώπους να δημιουργήσουν πάνω στη χήμερα? Ο καθένας βρίσκει κάτι διαφορετικό. Και αυτό ίσως είναι και το πιο ωραίο και το πιο σημαντικό. Δεν είναι για όλους μας το ίδιο. Οπωσδήποτε για μένα σημασία έπαιξε αυτό το θέμα της προσαρμογής, ας πούμε, του ξένου στην ελληνική πραγματικότητα. Επειδή και εγώ είμαι παιδί μεικτής οικογένειας και έχω αντιμετωπίσει από την πλευρά του πατέρα μου τη δυσκολία της προσαρμογής, ή μάλλον το αντίθετο, την ευκολία της προσαρμογής, η οποία αποδείχθηκε μια μεγάλη πλάνη. Παραμένει αναπόδεικτο αν η ιστορία είναι πραγματική. Ένας μύθος συγγραφέα ή πιθανότερα και τα δύο. Έτσι συμβαίνει συνήθως στους μυθιστοριογράφους. Δεν παίρνουν έναν ήρωα από την αρχή να είναι ένας άνθρωπος ο ίδιος και να προχωρούν την ίδια ιστορία έτσι όπως την βίωσε. Τουλάχιστον στον Καραγάτση πάντα τα πράγματα είναι λίγο μπερδεμένα. Δηλαδή παίρνει κομμάτια από έναν άνθρωπο, έναν ήρωα, και τα μπερδεύει με έναν άλλον και με ένα τρίτο και κάνει έναν άλλον άνθρωπο που έχει στοιχεία και από εδώ και από εκεί και παραπέρα. Ενδόμηχα, κανένας μας δεν θέλει να το μάθει. Φαίνεται όμως και η ίδια μοίρα να έχει φροντίσει να τη φυλάει ανέγκυχτη.